την περίοδο των μνημονίων είναι παρότι πίεζε η Τρόικα, ο κύριος Τσίπρας βοήθησε τους δανειολήπτες. Μπράβο στον Αλέξη, μπράβο. Ναι, πρωί-πρωί σηκώθηκε. Πάρτε ένα τηλέφωνο τον Αλέξη. Τι να το πάρω τηλέφωνο τώρα. Έχω άλλους 300. Τι 300? Απλούς ανθρώπους. Μερικοί έχουν ψηφίσει και Τσίπρα, αλλά δεν είναι δημοσιογράφοι αριστεροί όπως η κυρία Κολοβού. Στην κυρία Κολοβού πήγε για να κάνει τη δουλειά του. Έλα. Τα 300 σπίτια δεν είναι στα παιδιά, ναι. Ναι, ναι, ναι. Παρ' όλα αυτά όμως Μέλλας το θέμα το έκανε. Όφης Κολοβός. Γιατί Κολοβός τώρα ο κόφτης? Τι έκανε. Έτσι λέγανε. Μέγας, Μέλλας, Όφης Κολοβός, Μαύρο Φίδι Κολοβό. Κοιτάξτε να δείτε. Ο κύριος Τσίπρας πήγε στην κυρία Κολοβού. Η κυρία Αξιόγλου πήγε στη Βουλή και έκανε ερώτηση για αυτό το συγκεκριμένο θέμα στον κύριο Σταϊκούρα. Και ο κύριος Σταϊκούρας κάτι θυμήθηκε. Πήγε για μαλλί και βγήκε κουρεμένη. Μπερδεύτηκε. Η Εφούλα. Η κυρία Αξιόγλου. Προφανώς μπερδεύτηκε. Άσε με να μιλάω τρυφερά σε ανθρώπους που συμπαθώ. Υπάρχουν άνθρωποι όχι, που δεν συμπαθώ και λέω το ψυχρόν. Ο κύριος Δημητρόπουλος. Ναι. Όταν όμως συμπαθώ, θέλω να πω η Έφη μας, η Εφούλα μας. Σε παρακαλώ πολύ. Σεξιστικό, δεν ρατσιστικό. Δεν θα μου απαγορεύσεις να αισθάνομαι τρυφερά δεν και φιλικά επιτρέπετε με ανθρώπους τηλεοπτικά. Που συμπαθώ. Κάνε μου τη χάρη. Κρατήστε τη συμπάθειά σας και μεταφέρετε με άλλο τρόπο. Όχι, εγώ έτσι θέλω, να είμαι τρυφερός. Είστε πάλι και παλιάς εποχής. Και πονηρή όμως και ξύπνια. Δηλαδή? Είναι ξύπνια, στο έχω πει. Γιατί το λέτε αυτό? Βέβαια. Δεν γιατί αυτή μόνη της, μόνη, δεν είναι μόνη. Είπανε ότι έγινε υπουργός. Το είπε μόνη της, σε συνέντευξη, ναι. Ότι τάχα, πώς θα πω, τάχα με τον Κατρούγκαλο, κάτι τέτοιο είπε. Ναι, είχε σχέση με τον κύριο Κατρούγκαλο και ο κύριος Κατρούγκαλος τη βοήθησε. Δεν χρησιμοποίησε άλλο. Μπράβο της. Έξυπνο πολύ, Σοφία. Λες ότι αυτό περιτριγυρίζει, είναι γύρω στο περιβάλλον. Κάτσε να το κάψω. Και το κάψε. Δεν μπορώ να της πω συγχαρητήρια με τον τρόπο που χειρίστηκε. Το έκαψε μόνη της. Γιατί να μου το βγάλει οποιοδήποτε βαξεβάνη στη δεξιά. Δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα στη δεξιά. Αλλά τέλος πάντων, το καίω μόνη μου. Εκεί πέρα όμως, και να σου πω, Σοφία μου, ναι, είναι σοβαρό θέμα η πρώτη κατοικία. Εσείς το ξέρετε καλύτερα από το καθένα μας. Βέβαια, Σοφία. Κοίταξε, αυτό που μου έκανε εντύπωση. Τι σας έκανε εντύπωση? Όταν ελέγχεται ο υπουργός να μιλήσει, ήταν όλοι οι βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ στην αίθουσα. Παρακαλώ, δείχτε μου τη στιγμή. Άδειο είναι, μωρέ. Άδειο είναι, μωρέ, Σοφία. Η κυρία Κτσιόγλου. Ούτε το ΚΚΚ, Σοφία, είναι μέσα. Κανείς δεν ενδιαφέρεται επιτέλους για τα κόκκινα δάνεια. Δεν έπρεπε να είναι γεμάτη η αίθουσα, άστρους νεοδημοκράτες. Κύριε, από ΣΥΡΙΖΕΟΥΣ και ΚΚΚ. Ναι, είχαν πάει χθες στο σπίτι. Κανένας μέσα να υπερασπιστεί όλο αυτό το θέμα. Ναι, στη Βουλή δεν ήταν, ήταν στο σπίτι. Μέγιστο θέμα, Σοφία μου. Η πρώτη κατοικία. Εδώ είχαμε την Κολοβού να κλαίει και να κάνει και όλο αυτό. Άρα λοιπόν, τι να συμπεράνω? Τι είναι? Ότι όλο αυτό είναι φαρισαϊσμός. Είναι υποκριτικών. Όχι. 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 Και 300 ήταν μέγιστο ενδιαφέρον και γι' αυτό δεν πήγε κανείς στη Βουλή να το υπερασπιστεί. Κοιτάξτε να δείτε. Δεν θα δουλεύουν κάθε μέρα και κάθε ώρα. Κοιτάξω, ναι. Ναι, δεν μπορούν να εργάζονται συνεχώς. Βέβαια. Εχθές το πρωί, 5.30 ώρα, ήταν έξω στο σπίτι. Εγώ, κυρία Σοφία, ναι, είχα πάρει ένα ράντζο στο ιδιωτικό, ναι, και το είχα βάλει στα ουρινά. Γιατί? Και κοιμόταν νύχτα μέρα εκεί. Δεν θα φύγεις από εδώ μέσα, Ροντούλη θα σου κόψει το κεφάλι. Mm, και γι' αυτό θεωρώ τον Ροντούλη από τους κορυφαίους βουλευτές. Εσείς το γιατί? Κάνετε. Γιατί δεν θα ήταν παρόν ο λαός. Σε ό,τι προκύψει εκεί. Κανένας. Για τέτοιο θέμα. Κανένα. Για τέτοιο θέμα του λαού μας. Ο οποίος λαός βάλετε και προσβάλλεται επανάψως από τα μέτρα που έχει πάρει ο ΣΥΡΙΖΑ. Δεν το παγώ. Σταϊκούραστο.
Ότι βάσει την νόμο. Ο κύριος Σταϊκούρας θυμήθηκε και είπε πότε ψηφίστηκε. Αλλά τώρα έχουμε κυβέρνηση. Ναι, παιδί μου, συγγνώμη, κάποιο. Ναι. Βάσει κάποιου νόμου δεν την πετάξαν έξω τη γυναίκα. Εννοείται. Ωραία. Ποιο τον είχε ψηφίσει αυτόν τον νόμο. Αυτό ήταν τώρα το κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ. Τι να κάνουμε όμω. Εντάξει, απλά πράγματα. Ο κύριο Τσίπρας και η ομάδα άκουσε του λέει όμως το 2000. Ναι, 2001. Σε ανύποπτο χρόνο, ναι, κάποιος που μέσα στη Βουλή είπε σταματήστε λοιπόν και προστατεύστε την πρώτη κατοικία. Τα λέγατε εσείς, τα λέγατε τώρα για την πρώτη κατοικία. Εδώ... Λοιπόν, τώρα για φαντάσου, 20 χρόνια μετά, πετάνε τον κόσμο απ' έξω. Πετάνε τον κόσμο απ' έξω. Εγώ τις φώναζα ότι δεν είναι δυνατόν, αλλά Σοφία μου, όλες οι κυβερνήσεις ξέρουν το σωστό. Αλλά χτυπάνε προσοχές στην τράπεζα. Το τραπεζικό σύστημα μην πάθει τίποτα. Κι ας μαστιγώνουν τους φτωχούς. Εκεί είναι το θέμα μας. Τρεις ανακεφαλοποιήσεις δεν έχουν γίνει. Γιατί? Έτσι γιατί η Σοφία μου συμπληρωματικά είσαι στο πρόγραμμα και αυτό το λέω για τον Βελόπουλο, γιατί τα αντιγράφει να τα ξέρει όλα. Ναι, να του δώσετε λεπτομέρειες. Ναι, ακριβώς. Καλά κάνετε, καλά κάνετε, όχι. Λοιπόν, είναι ότι γι' αυτό είπα, αποδυναμώστε τις τράπεζες. Αποδυναμώστε τις τράπεζες. Δεν μπορείς να κάνεις τίποτα απολύτως αν δεν έχεις μαζί σου την τράπεζα. Αδυνατείς να αναπνεύσεις. Πρέπει να είναι η τράπεζα. Βάζεις τα λεφτά σου, δουλεύει η Σοφία, νύχτα, μέρα, δουλεύει η Σοφία και κάποια στιγμή έχει μαζέψει και εγώ ένα ποσό, 20.000 στην τράπεζα. Πήγαινε να πάρει 2.000. Πήγαινε και αυτό και τα θες και να δούμε και αυτό και να τα λεφτά σου. Είμαστε όμοιροι των τραπεζών. Πιο ελαφριά. Μην το λέτε έτσι, όμοιροι. Πιο ελαφριά αντιμετωπίζονται οι πόρνες από τους προστάτες παρά ο πολίτης από τις τράπεζες. Μην το λέτε έτσι, μην το λέτε έτσι τώρα και προσπαθούν να προωθήσουν και να ανοίξουν πάλι. Εντάξει. Όποιος έχει δει την τράπεζα προστάτη, να έρθει να μου το πει. Η τράπεζα, να σου πω, μόλις πας μέσα, σου λέει πάρε μια μπρέλα. Τι να πάρεις? Μια μπρέλα. Τι να την κάνω? Έχει λιακάδα, δεν θες την μπρέλα. Μόλις πάει να βρέξει λίγο, συνεπιάζει, σου παίρνει την μπρέλα. Ρε τώρα τι θέλω την μπρέλα. Άσε. Μάλιστα.